Κάναμε μια προσπάθεια φιλότιμη, όλα τα τμήματα, να στηρίξουμε λοιπόν τη χώρα με διάφορους τρόπους και αυτή η εργασία ήταν υποχρεωτικό και από τους συμφοιτητές μας να σχολιαστεί στο blog και συνυπολογίστηκε στη βαθμολόγηση αυτής της εργασίας. Πραγματικά ένιωσα ότι έγινε μια καλή δουλειά σε αυτή την εργασία και είπαμε να επαναλάβουμε κάποια σημαντικά κομμάτια της κάτω από διαφορετικές οπτικές. Μα ο Χάρης πρέπει να είναι. Δεν είσαι συντονιστής. Είσαι καλύτερα. Έλα εδώ. Είσαι ένας δεύτερος Χάρης. Λοιπόν, οπότε θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε συμφοιτητές σας που προσέγγισαν το θέμα έναν και μετά θα κουβεντιάσουμε λιγάκι για να κλείσουμε αυτή την πρώτη ενότητα για να πάμε στην ημερίδα μετά. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε με τον Βασίλη Πετρά, ο οποίος θα μιλήσει. Ουσιαστικά, για αυτό το πάνελ, κάθε φοιτητής σας θα μιλήσει για μία από τις ενότητες που έχουμε στην 50. Θα χρησιμοποιήσει δηλαδή μία ενότητα, φιλοσοφία, πολιτική επιστήμη, πολιτική οικονομία κτλ. ως εργαλείο με στόχο να μιλήσει για την Ελλάδα της κρίσης με μία δημοσιογραφική επικοινωνιακή προσέγγιση. Ξεκινάμε με τον Βασίλη Πετρά, ο οποίος είναι από το τμήμα, ήταν στη Θεσσαλονίκη πέρυσι, φέτος είναι στην Αθήνα, ο οποίος θα μιλήσει για την πολιτική επιστήμη. Και κάτι χαρακτηριστικό για αυτή την εργασία, θυμάμαι ότι έλεγα, ήταν τότε η εποχή που ξένοι πήγαιναν στις πρεσβείες και στα προξενία και δήλωναν ότι ήθελαν να γίνουν Έλληνες. Και παίρνουν ελληνική υπηκότητα, δεν ξέρω αν ήταν συμβολισμός. Και θυμάμαι ότι λέγαμε, το μότο μας ήταν οι 400 να γίνουν 2.000. Με αυτόν τον στόχο δηλαδή προσπαθήσαμε όλοι να κάνουμε μια δουλειά. Με στόχο να αυξήσουμε τον αριθμό των ξένων που ήθελαν να γίνουν Έλληνες. Αλλά και με